συγχωρεί. Όταν αγαπά, σηκώνεται μετά την πτώση. Ο Άγιος Παΐσιος τους δαίμονες τους έλεγε τα αγκαλάκια. Κάποτε διηγήθηκε μία ιστορία σε κάποιους προσκυνητές. Τους λέγει ότι τα ταγκαλάκια έκαναν ένα συνέδριο και είπαν «Πού θα κρύψουμε την αγάπη, έτσι ώστε να μην μπορέσουν οι άνθρωποι να την βρουν ποτέ και να είναι ευτυχισμένοι και να είναι χαρούμενοι». Τότε λέγει το πρώτο, θα κρύψουμε την αγάπη στο πιο ψηλό βουνό. Εκεί οι άνθρωποι δεν θα μπορέσουν να την βρουν ποτέ. Μπα, λένε οι υπόλοιποι, οι άνθρωποι τώρα ανεβαίνουν στα βουνά, έχουν πολλά και διάφορα μέσα, θα την βρουν. Λέγει ένα άλλο, εγώ σας προτείνω να την κρύψουμε στον πιο μεγάλο βαθύ ωκεανό, εκεί που δεν θα μπορούν οι άνθρωποι να κατέβουν και να το βρουν. Πετάγονται οι υπόλοιποι και λένε, και εκεί ο άνθρωπος θα το βρει, γιατί τώρα έχουν τα υποβρύχια, έχουν όλα τα μέσα, θα το βρουν. Σε μία άκρη καθόταν ένα μικρό ταγκαλάκι και τους άκουγε και δεν μιλούσε. Του λένε οι υπόλοιποι, εσύ μικρέ τι λες, τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Εγώ τους λέει, θα σας πω μία ιδέα που έχω, μία σκέψη, να κρύψουμε την αγάπη εκεί που δεν θα μπορέσουν οι άνθρωποι να την βρουν ποτέ. Μα καλά, του λένε, εμείς τόση ώρα σκεφτόμαστε, τόση εδώ και λέμε και εσύ θα τη βρεις. Και όμως τους λέει, εγώ σας προτείνω να κρύψουμε την αγάπη μέσα στην ψυχή του ανθρώπου. Εκεί δεν θα μπορέσουν οι άνθρωποι να τη βρουν ποτέ. Ξέρετε τους λέει γιατί? Γιατί δεν θα πιστέψουν ποτέ ότι υπάρχει εκεί η αγάπη. Αυτό είναι το δράμα το δικό μας, αδελφοί μου. Ο Θεός μας το είπε. Η βασιλεία των ουρανών εντός ημών εστί. Εμείς όμως ψάχνουμε να την βρούμε έξω. Γι' αυτό και δεν την βρίσκουμε ποτέ. Αδελφοί μου, η εβδομάδα που ξεκινά είναι η εβδομάδα του Μεγάλου Κανόνος. Θα ακούσουμε στις εκκλησίες μας αυτόν τον ωραίο ύμνο. Ψυχή μου, Ανάστα, τι καθέφτεις. Είναι μία τελευταία υπενθύμηση ότι ο χρόνος της μετάνοιας είναι τώρα. Μην περιμένουμε το αύριο. Το αύριο είναι η παγίδα του διαβόλου. Το σήμερα είναι η ευκαιρία που μας δίνει ο Θεός. Ας παρακαλέσουμε απόψε τον Άγιο Ιωάννη τον Συναήτη, που με τους ασκητικούς του ιδρώτες αγίασε το όρος Σινά, να αγιάσει και το όρος της δικής μας καρδιάς. Ας παρακαλέσουμε, ας πάρουμε την απόφαση να ανέβουμε έστω και ένα σκαλοπάτι αυτή την εβδομάδα. Αν πέσαμε, ας σηκωθούμε. Αν ξαναπέσαμε, ας ξανασηκωθούμε.